Έχουμε μία ακόμα χοροδία. Θα ήθελα να παρακαλέσω όλους λίγο την υπομονή σας, να παραμένουμε στις θέσεις μας κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης του χοροδιακού προγράμματος. Να μην ξεχνάτε το βραβείο κοινού. Στην έξοδό σας εφοδιαστείτε με ψηφοδέλτια για να ψηφίσετε την αγαπημένη σας χοροδία, καθώς από κάθε συναυλία υπάρχει η χοροδία που βραβεύεται με το βραβείο κοινού. Θέλουμε λοιπόν και τη δική σας γνώμη, τη γνώμη όλων των φίλων της μουσικής, γιατί το χειροκρότημά σας και αυτή η μικρή επιβράβευση είναι αυτό που δίνει περισσότερο κουράγιο και διάθεση στις χοροδίες μας να συνεχίζουν αυτή την εκπληκτική δουλειά που κάνουν. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να υποδεχτούμε στη σκηνή τη μεικτή τετράφωνη χοροδία «Λόγος και μέλος» από το Ίδρυμα Παναγία Σουμελά. Η μεικτή τετράφωνη χοροδία ιδρύθηκε τον Νοέμβριο του 2023. Σκοπός της είναι κυρίως η παρουσίαση και προώθηση της μουσικής και ποιητικής έκφρασης του ελληνικού λαού. Έχει συμμετάσχει σε πολυάριθμες συναυλίες και φεστιβάλ. Το πρόγραμμά της περιλαμβάνει έργα σύγχρονων Ελλήνων συνθετών και των ηθοποιών, καθώς και ένα ευρύ διεθνές ρεπερτόριο, παραδοσιακά τραγούδια από την Ελλάδα και τα Βαλκάνια, αλλά και θρησκευτικούς ύμνους. Μια νεοσύστατη λοιπόν χοροδία, η οποία ήδη έχει αρκετές εκδηλώσεις στο ενεργητικό της. Σήμερα θα μας παρουσιάσουν τα τραγούδια Φέδρα, Κάπου νυχτώνει, Θεσσαλονίκη, Να διώξω τα σύννεφα, Σιτρίχα στο γεφύρι. Μαέστρος Ελισάβετ Δεμίρογλου. Κυρίες και κύριοι, ένα θερμό χειροκρότημα για τη χοροδία «Λόγος και μέλος».
η χοροδία Λόγος και Μέλος. And I would like to call on stage the member of the jury from Canada, Jamie Hillman, to award the choir. Δίπλωμα συμμετοχής στο Χρυσό Καρτελιάς θα απονείμει ο Jamie Hillman, μέλος της Κριτικής Επιτροπής του Φεστιβάλ από τον Καναδά. Μαέστρος Ελισάβετ Δεμίρογλου. Ήταν η χοροδία Λόγος και Μέλος. Η χοροδία της Ένωσης του Ιδρύματος Παναγίας Συνέλευσης. Ευχαριστούμε την χοροδία για τη συμμετοχή της στο 15ο Παγκόσμιο Φεστιβάλ Χοροδίων Μünchen. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που βρεθήκατε σήμερα εδώ για αυτή εδώ την πολύ όμορφη συναυλία. Σας περιμένουμε όμως όλους και πάλι στις 7 το απόγευμα για μια συναυλία που θα σας μείνει αξέχαστη. Θα ξανακούσουμε τις 3 χοροδίες που συγκέντρωσαν την υψηλότερη βαθμολογία στο χθεσινό διαγωνισμό και φυσικά τους νικητές του διαγωνισμού. We look forward to seeing you all this evening at exactly 7 o'clock